Chef Jacket λοιπόν συνέχεια, και αφού ξεκινήσαμε με την συλλογή την Evergreen, να δούμε και την επόμενη συλλογή, η οποία έχει και αυτή αρκετά ρούχα. Είναι η συλλογή Glamour και το παρόν ρούχο λέγεται Aaron. Ο Aaron λοιπόν έρχεται σε λευκό μαύρο, σε ύφασμα 100% πολυέστερ, σε rip stop. Πηγαίνω κοντά την κάμερα για να δείτε, να θυμηθείτε ποιο είναι το rip stop. Είναι αυτό με τα τετραγωνάκια το ύφασμα. Ταυτόχρονα να δείτε και λίγο το γιακά. Έχει μία τσέπη στην καρδιά. Αυτό που πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι δεν είναι ένα απλό rip stop. Είναι ένα rip stop με επεξεργασία Sorona Agile, που σημαίνει ότι έχει κάποιες πολύ ιδιαίτερες ιδιότητες που το κάνει ιδανικό για την εργασία που απαιτείται, και η συγκεκριμένη εργασία στην κουζίνα σημαίνει ότι δεν θα ποτίσει από τις μυρωδιές του περιβάλλοντα χώρου, δεν θα σας υδρώσει να κολλάει επάνω σας, πλένεται μέχρι και τους 60 βαθμούς, πολύ ελαφρύ ύφασμα, 100 γραμμάρια ανά τετραγωνικό, που σημαίνει ότι αν ένα σακάκι χρειάζεται γύρω στο 1,80, το βάρος του δεν ξεπερνάει τα 220 γραμμάρια συνολικά όλο το ρούχο. Φυσικά είναι και αυτό με τρούξ, μεταλλικό, έχει και τα ανταλλακτικά του σε περίπτωση που θα χαλάσει, αν χαλάσει, δεν θα χαλάσει ποτέ. Τώρα για τις ιδιότητες του συγκεκριμένου υφάσματος αξίζει τον κόπο να μπείτε να τσεκάρετε τι σημαίνει το Sorona Agile συγκεκριμένα, να ξέρετε οι ίδιοι και να μάθετε να μην πιστεύετε κανέναν παρά μόνο να κάνετε τη δική σας έρευνα, να ξέρετε τι ακουμπάει στο σώμα σας. Είναι ένα ρούχο το οποίο θα το φοράτε για πολλές ώρες, τουλάχιστον 10 ώρες θα είναι σε επαφή με το σώμα σας, οπότε αξίζει να δώσετε την ανάλογη προσοχή. Το συγκεκριμένο λοιπόν έρχεται σε στενή γραμμή, slim fit. Ο κούκλος μας εδώ, ο Boobies, φοράει extra large. Υπάρχει από small μέχρι 4XL, και τηρουμένων των αναλογιών η σχέση ποιότητας τιμής είναι πάρα πολύ καλή, συγκρίνοντας πάντα όμοια πράγματα. Οι εταιρείες, οι ανταγωνίστριες στο χώρο δεν μπορούν να πλησιάσουν την τιμή. Η τιμή λιανικής του είναι γύρω στα 65 με 67 ευρώ αν θυμάμαι καλά, δεν ξεπερνάει τα 70. Είναι ένα ρούχο το οποίο αξίζει μέχρι και το τελευταίο του ευρώ. Εννοείται ότι μπορείτε να το προμηθευτείτε από το κατάστημα λιανικής στην Πολύχνη, και εννοείται ότι μπορούμε να σας το στείλουμε οπουδήποτε στην Ελλάδα και όχι μόνο. epsilonpavlapodyes.gr και στο YouTube και στο TikTok. Ενισχύστε μας με την εγγραφή σας, και εννοείται οτιδήποτε πρόβλημα και οτιδήποτε συμβουλή θα θέλατε σε ό,τι αφορά το ρούχο εργασίας, είμαστε εδώ να λύσουμε οποιαδήποτε απορία, και δεχόμαστε και τις παρατηρήσεις σας, ειδικά για το τρόπο λήψης του βίντεο, γιατί θεωρούμε τελικά ότι στο Google και παρουσιάζοντάς το έτσι με αυτόν τον τρόπο είναι πιο ωραίο να το βλέπει κάποιος. Αυτά για την ώρα. Συνεχίζουμε με το επόμενο.